μου επιτρέψετε, κύριε Πρωθυπουργέ, εν ονόματι της ιστορικής και διακρατικής σχέσης που έχουμε, εν ονόματι κοινών αγώνων των δύο χωρών μας και των δύο λαών μας, εν ονόματι του ότι σήμερα η αρμένικη σημαία ανεμίζει στον Αττικό αέρα με μεγάλη ελευθερία και μεγάλη χαρά, γιατί ανεμίζει σε οικείο περιβάλλον, να σας προσφέρω το χρυσό μετάλλιο της Βουλής των Ελλήνων. Είναι ένα χρυσό νόμισμα από την εποχή της Ελληνικής Επανάστασης κατά της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Η Επανάσταση αυτή που δημιούργησε το ελληνικό κράτος, με το οποίο σήμερα η χώρα σας έχει τόσες καλές σχέσεις. Είναι το χρυσό νόμισμα της Ελληνικής Βουλής που επάξια το δίνω στον αρμενικό λαό μέσω των δικών σας χεριών. Επειδή είμαστε και γραφειοκράτες, το πιστοποιούμε και με ένα δίπλωμα. Στράκα.